κοντά σας, να καλησπερίσουμε και τους καινούριους φίλους οι οποίοι έχουν έρθει τώρα στην παρεούλα μας. Μείνετε κοντά μας, γιατί κοντά μας, κυρίες και κύριοι, είναι ένας νέος καλλιτέχνης, νεότατος, ταλαντούχος, και δεν είναι άλλος, κυρίες και κύριοι, από τον Κωνσταντίνο Αναστασιάδη. Πώς είστε, είστε καλά? Μια χαρά, εσείς είστε καλά? Και φυσικά μαζί του Είναι ο DJ Boom. Boom, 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 έλα! Καλησπέρα. Γεια. Τι έγινε, πώς πάει, καλά, εντάξει? Στο βάθος εκεί. Τέλεια, είδες που έβαλατε. Τι λέει? Πολύ καλά. Όλα καλά, εντάξει, δεν σκεφτάζουμε. Αρκετά όσο υπάρχουν λεφτά ακόμα. Υπάρχουν λεφτά ακόμη? Λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Για λίγο ακόμη, Η εθνική δεν βγαίνει από χθες. Λοιπόν. Ξεκινήσουμε με τον Κωνσταντίνο. Ακριβώς. Από πού είσαι καταρχήν? Καταρχήν, κατάγαμε από Θεσσαλονίκη. Ναι. Συγκεκριμένα από Ασπροβάλτα, λίγο πιο έξω. Λίγο πιο έξω από την Ασπροβάλτα. Όχι, λίγο πιο έξω από Θεσσαλονίκη. Εντάξει, ναι, ξέρουμε Ασπροβάλτα. Ξέρουμε. Ξέρετε, εντάξει. Να σου πω, Φυσικά. να σου πω, είμαστε στη ιστορία καταρχήν. Εγώ Εσύ. Οπότε, Εσύ. ξέρεις, είναι πολύ κοντά. Είναι 45 λεπτά. Όχι, πιο κοντά. Ενώ η παραλία Ισραηλική είναι της Ασπροβάλτας. Είστε κοντά. Α, είμαστε πάρα πολύ κοντά. Πάρα πολύ κοντά. Γι' αυτό το λέω. Αλλά είσαι και μια φυσιογνωμία που κάτι μας θυμίζει, έτσι, λίγο τηλεοπτικά κάτι μου έρχεται κάπου. Ήταν, να σου πω την αλήθεια, από τις πιο δυνατές εμπειρίες που έχω ζήσει μέχρι τώρα στη ζωή μου. Ήταν το X Factor το 3, στον Αντένα. Το τελευταίο. Το τελευταίο. Ναι. Πολύ δυνατή εμπειρία. Πέρασα υπέροχα. Ήμουν 10 live στο παιχνίδι. Ναι. Και Πώς ξεκίνησε όλο αυτό, το είχες στο μυαλό σου, ήθελες να μπεις δηλαδή σε κάποιο talent show ή εντελώς ξαφνικά έτσι? Από όσο θυμάμαι τον εαυτό μου, από 8 χρονών όσο θυμάμαι, ξεκίνησα ποδείο, ξεκίνησα σπουδές, κιθάρα, πολλά οργάνα μουσικής. Γενικά η ζωή μου περιβάλλεται μέσα από τη μουσική. Και έτσι ήσουν κατασταλαγμένος και ξέρεις ότι θέλεις να γίνεις τραγουδιστής. Ακριβώς. Και πώς επέλεξες αυτόν τον δρόμο της γρήγορης και άμεσης προβολής? Ναι. Απλά το είδα στη τηλεόραση, το σποτάκι, και απλά πήρα τηλέφωνο. Ήταν μια απόφαση της στιγμής. Και έγινε όλο θα το. ακολουθήσει τα προηγούμενα. Φυσικά, ναι, όλα τα έχω παρακολουθήσει. Από Fame Story μέχρι. Όλα. Εμένα μου κάνει εντύπωση γιατί σε πάρα πολλούς γνωστούς συμμετοχή δηλώνουν άλλοι. Φίλοι τους πολλές φορές, πολλοί τους έβλεπαν, τους η μητέρα τους και όχι οι ίδιοι. Και πολλές φορές του παίρνουν τηλέφωνο χωρίς να ξέρει ότι αυτό και αυτό γίνεται. Έτσι, ναι. Αυτό συνέβαινε κλασικά. Συμβαίνει αυτό. Απλά εγώ από μόνος μου το κυνηγάω πάρα πολύ. Ο πατέρας μου, εντάξει, και οι γονείς μου γενικά με βοηθάνε πάρα πολύ. Και σε οικονομικά μου με στηρίζουν πάρα πολύ. Και τους ευχαριστώ πάρα πολύ για το πω δημόσια. Οι γονείς έχουν καμία σχέση με το επάγγελμα? Καμία σχέση. Απολύτως καμία σχέση. Μόνο η γιαγιά μου τραγουδούσε πολύ μικρή. Αλλά και πάλι κανένας από την οικογένειά μου δεν ασχολείται με τη μουσική. Υπήρχαν κάποιοι φόβοι, έτσι, κάποιες αναστολές από την πλευρά της οικογένειας όταν τους είπες ότι θέλεις να ξεκινήσεις και να ασχοληθείς με αυτό το χώρο? Εντάξει, κοιτάξτε. Όχι, δεν νομίζω, γιατί με στηρίζουν πάρα πολύ και με πιστεύετε πάρα πολύ, οπότε δεν με φοβούνται. Στο πατέρα. Εμπιστοσύνη στην παιδί τους, έτσι. Θέλω να μου πεις λίγο αυτή την εμπειρία από το X Factor. Γιατί εγώ τουλάχιστον έτυχε να έρθω σε κάποια audition. Τότε στο ΜΕΤ, δεν ξέρω αν είσαι. Εκεί ήμουν. Εγώ εκεί ήμουν. Γιατί έκανα κάποια ρεπορτάζ. Μπορεί να σας είχα δει. Θα θυμάμαι, απλά προσπαθώ. Ξέρεις τι δεν μου άρεσε, να σου πω τώρα κάτι. Το πολύ το στήσιμο. Δηλαδή, δεν ξέρω